Να ξεκινήσουμε με τα συλληπιτήρια όλων, φαντάζομαι ότι εκπροσωπούμε τον τελευταίο συνάδελφο. Προς την οικογένεια του συναδέλφου του Μιχαήλ του Κώστα που είχαν στη ζωή του το Σάββατο στη Χαλκίδα. Το λέμε αυτό συνάδελφοι γιατί δεν πάει πολύ καιρός από την προηγούμενη αντίστοιχη συγκέντρωση που κάναμε τον περασμένο καλοκαίρι με το προηγούμενο θανατηφόρο εργοδοτικό έγκλημα το λέμε εμείς και έχουμε ένα κάρο επιχειρήματα και θα τα πούμε ξανά πάλι όπως κάνουμε τόσο καιρό για το τι εννοούμε όταν λέμε εργοδοτικό έγκλημα. Μπροστά από το μνημείο που έχουμε, που με παρόμοια αφορμή είχε φτιαχτεί πριν 15 χρόνια, το μνημείο που έχουμε εδώ του νεκρού μεταλλεργάτη, το λέω αυτό και για να μαθαίνουν οι νέοι και να τα θυμώνται και πιο παλιοί, βρισκόμαστε με αφορμή αυτό το τραγικό γεγονός πάλι να κουβεντιάσουμε και να δούμε το τι θα κάνουμε και πού πάει το πράγμα. Το λέω συνάδελφοι αυτό γιατί δεν πάνε, είναι 45 μέρες ακριβώς σήμερα, από τις 15 Φλεβάρι, που κάναμε την τελευταία 24ωρη απεργιακή κινητοποίηση με βασικό, για να μην πω αποκλειστικό θέμα, το τι πρέπει να γίνει για τα μέτρα υγιεινής και ασφάλειας στους χώρους δουλειάς. Το τι γίνεται καθημερινά με αυτή την ένταση της εργασίας που υπάρχει και με όλα τα χαρακτηριστικά και τον τρόπο που γίνονται εργασίες σε αυτή τη φάση. Λέμε συνέχεια και το επαναλαμβάνουμε, είτε μαζευόμαστε στις συγκεντρώσεις είτε κουβεντιάζουμε μεταξύ μας, ότι με μαθηματική ακρίβεια θα οδηγούμαστε σε μικρότερα, σε μεγαλύτερα, ακόμα και σε θανατηφόρο εργατικό ατύχημα. Γιατί συνάδελφοι λέμε ότι είναι εργοδοτικό έγκλημα και ότι είναι κυβερνητικό έγκλημα, γιατί τουλάχιστον 10 φορές, για να μην πω παραπάνω, είναι παραπάνω από 10, λέω, μόνο σε ό,τι αφορά τις κινητοποιήσεις που κάναμε σε απεργίες και τα λοιπά του τελευταίου 1,5 χρόνο, σύν ότι συναντήσεις γίνανε στα Υπουργεία, έχουμε κρούσει τον κόδωνα του κινδύνου. Έχουμε βαρέσει μια καμπάνα από εδώ μέχρι απέναντι. Και τι λέει αυτή η καμπάνα? Ότι έχει αυξηθεί τα τελευταία χρόνια η δραστηριότητα. Έχει πολλαπλασιαστεί. Παντού όπου υπήρχε τόκος, όπου υπήρχε ναυπηγείο, καρνάγιο, ακόμα και σε μέρη που δεν πρέπει να γίνονται εργασίες, γίνονται εργασίες σε αυτή τη φάση. Και εκ των πραγμάτων, δηλαδή η πραγματικότητα είναι ότι οι εργολάβοι, οι ναυτιλιακές εταιρείες δεν νιώθουν κανένα φόβο, να το πω έτσι, ότι θα υποστούν κάτι, είτε πρόστιμο είναι αυτό, είτε διακοπή εργασιών, αν δεν τηρούν ακόμα και βασικά μέτρα υγιεινής και ασφάλειας. Πάρα πολλοί νέος κόσμος έχει μπει στη δουλειά, χωρίς να φταίει ο ίδιος, δεν τα μαθαίνει σωστά τα πράγματα και οδηγούμαστε, χωρίς να το θέλουμε, λέω, όλες τις φορές, δεν πάει να ρίξει την ευθύνη σε κάποιον που δεχτεί στη δουλειά. Οδηγούμαστε σε λάθη, οδηγούμαστε σε μικροατυχήματα, σε αβαρίες κτλ. Τι είχαμε προχτές, συνάδελφοι? Είχαμε ακόμα ένα κλασικό παράδειγμα, αυτό που όλοι έχουμε νιώσει στις δουλειές που δουλεύουμε, ο καθένας λιγότερο ή περισσότερο, ότι γίνονται όλα, να το πούμε έτσι, εκ των πραγμάτων, χωρίς να παίρνονται αυτά που πρέπει να παίρνονται από τα μέτρα υγιεινής και ασφάλειας. Και γιατί το λέμε αυτό, συνάδελφοι? Γιατί και οι συνθήκες του ατυχήματος που διερευνούνται και φυσικά και από την πλευρά τη δικιά μας θα πιέσουμε όσο γίνεται περισσότερο να διερευνηθούν και να αποδοθούν οι ευθύνες εκεί που πρέπει, χωρίς να αυτό να απαλύνει τον πόνο ούτε της οικογένειας ούτε των συναδέλφων που ήταν και δουλεύαν εκεί κτλ. Αλλά λέω, πρέπει να αποδοθούν οι ευθύνες και πρέπει να το πάρουμε πάνω μας, συνάδελφοι. Αυτό. Πώς μπορούμε, συνάδελφοι, να το πάρουμε πάνω μας? Κάνοντας κινητοποιήσεις, συνεχίζοντας μάλλον τις κινητοποιήσεις, τις 10 απεργίες που έχουμε κάνει τον τελευταίο 1,5 χρόνο για αυτό το ζήτημα, που ζητάμε τι? Ένταση ουσιαστικά των ελέγχων από το πρωί μέχρι το βράδυ και από το βράδυ μέχρι το πρωί, όπου πραγματικά γίνονται εργασίες αυτόν τον καιρό, σε όλα τα μέρη όπου γίνονται εργασίες αυτόν τον καιρό και με τον τρόπο και με τους εξειδικευμένους ανθρώπους που πρέπει, ώστε να έχει κάθε επιχείρηση που δεν θέλει να τηρήσει μέτρα υγιεινής και ασφάλειας να έχει, να το πούμε, και το φόβο της ποινής. Αλλιώς δεν γίνεται και το ξέρουμε όλοι ότι ούτε με την κουβέντα ούτε με τα παρακαλετά, έστω και το παραμικρό, δεν μπορεί να εφαρμοστεί. Γιατί συνάδελφοι, είναι κόστος για τις εταιρείες, έτσι. Και φυσικά παίρνουν και χρόνο να στηθούν ένα εργασιακό περιβάλλον όπως είναι το επισκευαζόμενο ή το κατασκευαζόμενο πλοίο ή το ναυπηγείο κτλ., να γίνουν όλα όπως πρέπει. Και γι' αυτό αρνούνται
με την πρακτική, δηλαδή πρακτικά όχι στα λόγια, αρνούνται να τα εφαρμόσουν. Το λέμε γιατί συνάδελφοι, το ατύχημα έγινε μεσημέρι, μεσημέρι προς απόγευμα, Σαββάτου, στα ναυπηγεία Χαλκίδας. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι κανένας από αυτούς που ήταν υπεύθυνοι δεν φοβόταν ότι μπορεί να ελεγχθεί. Γιατί πενταμελείς επιτροπές δεν υπάρχουν στα ναυπηγεία Χαλκίδας, γιατί και εδώ να ήταν στο χώρο του περάματος ή στη Τραπετσόνα, στη ΔΕΗ, όπου βγαίνουν οι πενταμελείς ή στη Σαλαμίνα, δεν βγαίνουν μετά τις 2 η ώρα, γιατί δεν στέλνει υπαλλήλους οι επιθεώρησης εργασίας και οι υπόλοιποι που πρέπει να στείλουν, να γίνουν οι έλεγχοι, και γιατί φυσικά ήταν Σάββατο, όπου Σάββατο πάλι δεν έρχονται κανένας να δουλέψει, γιατί δουλεύουν ωράριο δημοσίων υπαλλήλων. Δεν λέμε ότι φταίνει υπάλληλοι, είναι καθαρά θέμα πολιτική, πώς το λένε, του Υπουργείου και του Σώματος Επιθεωρητών, πώς το λένε, το ΣΕΠΕ που λέμε κτλ. Κτλ. Δεν τα ξέρουν αυτά της κυβέρνησης, ναι. Δεν τα ξέρουν αυτά, συνάδελφοι. Μόνο τον τελευταίο χρόνο τους τα έχουμε πει και τους τα έχουμε αναλύσει 20 φορές. Δεν εννοώ σε κατηδία κουβέντες που γίνουν εκατοντάδες, εννοώ σε επίσημες συναντήσεις των σωματείων μας με γενικούς γραμματείς υπουργείων, εργασίας, ναυτιλίας και δεν συμμαζεύεται, αυτοί δηλαδή που είναι υπεύθυνοι, με πολλές κυβερνήσεις και όλα τα προηγούμενα χρόνια, και τα ξέρουν χαρτί και καλαμάρι, τα έχουν πάρει γραπτός, τα έχουν πάρει προφορικός, είτε με αφορμή, πώς το λέει, γεγονότα σαν το σημερινό και συμβάντα, είτε σε νεκρές περιόδους.